όλες τις ερωτήσεις που μου έκανε η δικαστήня. Ναι. Ναι. Είχαν δώσει το στόχο. Οπότε τις βρίσκεις. Ήταν όλες κριτικός. Αυτός ο προτιμητικός. Τώρα που λέει θα σας ταράξουμε στην νομιμότητα. Νομίζει ότι ο Μητσοτάκης θα το κάνει hacking. Οι καταγγελίες ότι είμαστε εθνοπροδότες, ότι είμαστε προδότες της πατρίδας μας και του έθνους, ότι δεν συμπεριφερόμαστε ως σωστοί πολίτες. Ο σκοπός σας σαν σύλλογο ποιος είναι? Τι θέλετε να κάνετε σε αυτό το σύλλογο? Να διατηρήσουμε τα έθιμά μας, να μιλάμε τη γλώσσα τη μητρική, αυτή που ξέραμε από τον πατέρα, από τη μητέρα, από τους παππούδες μας και τις γιαγιάδες μας, και να διατηρήσουμε την κουλτούρα τους. Είμαι Αλέξανδρος Πόποφσκι, γεννήθηκα στο χώρο. Επειδή εγώ ήρθα από το σχολείο και απόξω από την πόρτα φωνάζω «Μπαμπά» στα μακεδόνικα, έλα να μου δώσει να φάμε, να φάω. Περνούσε η δασκάλα, με άκουσε. Την άλλη μέρα όταν πήγα στο σχολείο μου λέει «Έλα εδώ Βασιλική», ήμουν άριστη σαν μαθήτρια. Και λέω τα χέρια μας εξάτεζαν, αν έχουμε νύχια ή λένε ανέπληρα. Λέω τι είναι, πήγε να σπάσεις μια βέργα μου λέει, και εγώ πήγα, έσπασα βέργα και ανέβηκα, ορίστε κυρία της λέω, και αυτή μου λέει άνοιξε τα χέρια, τα ανοίγω τα χέρια και άρχισε να χτυπάει στα χέρια. Μου λέει τι, να με συγχωρείτε ότι αυτή την έκφραση την είπε η δασκάλα η μορφωμένη. Τι σκατογλώσσα είναι αυτή που μιλάτε, που μιλούσες ρε. Γνωρίζουμε ότι ανάγονται σε μια παλιότερη εποχή, αρκετά παλιά. Ξέρουμε ότι σίγουρα κάποια στοιχεία από αυτά και πολλά ήδη υπάρχουν από τον 6ο μετά Χριστόν αιώνα, που γνωρίζουμε ότι εγκαταστάθηκαν οι Σλάβοι στην Ελλάδα. Από εκεί και πέρα γλωσσολογικά τα εντάσσουμε σε αυτό το γλωσσικό συνεχές, γλωσσικό continuum, το οποίο περιλαμβάνει την βουλγαρική, την μακεδονική γλώσσα και τα σλαβικά ιδιώματα στην Ελλάδα, και το πώς ονομάζονται, πώς χαρακτηρίζονται από τους ίδιους ομιλητές ή και από το περιβάλλον εξαρτάται πάντα τόσο από την τοποθεσία όσο και από την τοποθέτηση του καθενός. Μεγάλη συμφωνία είναι ότι τα μακεδονικά υπάρχουν, Εννοείται ότι υπάρχουν και πάντα υπήρχαν. Τώρα αυτό το φουκοϊκό ότι δεν υπάρχει κάτι που δεν το ονομάζουμε, είναι λίγο μια τρέλα της επίσημης ελληνικής πολιτικής. Δεν θα το πω, άρα δεν θα υπάρξει. Δεν σε ονομάζω, άρα είσαι στην ανυπαρξία. Κατά κάποιο τρόπο το πετύχανε. Θέλω να μου πείτε ελληνικό όπως θέλετε. Όπως θέλει ελληνικό να μου πείτε. Εγώ σίγουρα. Εγώ επειδή είμαι από τα χωριά της Πελαμαΐδας.